φορά και ένα καιρό σε ένα νησί πολύ κοντινό, Νάξο την έλεγανε Θαρό. Έφτασε μια χελώνα με μια τεράστια κοιλιά, γεμάτη εκολαπτώμενα αυγά. Ήθελε να αφήσει τα αυγά στην αμμουδιά και κάτω από την πορτάρα πίστευε ότι θα ήταν ιδανικά. Μα δεν υπήρχε χώρος αρκετός, μιας και ο σκοπελίτης δεσπόζει πρώτα αυτός. Αφού το σκέφτηκε καλά, διαπίστωσε ότι δεν υπολόγισε σωστά και τότε θυμήθηκε μια φιλόξενη παραλία. Στα νότια του νησιού, μακριά από την πολυκοσμία, Αγία Άννα τη λένε την περιοχή. Και κάθε αξιώτης δίνει μεγάλη προσοχή, γιατί γνωρίζει πολύ καλά πως αυτή η παραλία ανήκει στα χεροντάκια τα μικρά. Αφού άφησε τα αυγά στην άμμο, τα σκέπασε πλοθετικά. Έμεινε λίγο να απολαύσει το ηλιοβασίλεμα που τη γέμιζε χαρά. Και αφού το σούρπο έπεσε για τα καλά, ο ουρανός γέμισε με άστρα φωτεινά. Πήρε το δρόμο της επιστροφής, τη θάλασσα μέσα βαθιά. Δεν πέρασε πολύς καιρός, 8 εβδομάδες μόνο. Τα ταφαρονιάτα τα μικρά ξαμήτησαν στον νόμο. Στην άμμο άβυναν μαλακά μικρές πατημασιές. Πως σχημάτιζαν μία ευθεία γραμμή ολόησια για τις θάλασσες τις βαθιές. Είχαν μεγάλη χαρά που μετά από τόσο καιρό συναντούσαν επιτέλους τη μονάκριβή τους τη μαμά. Κολύμπησε με αρκετά και γρήγορα μέχρι που την εντόπισαν στα βάθη των ωκεανών εκεί μακριά. Όταν έφτασαν, έπεσε με λαχτάρα στην αγκαλιά της. Αλλά δεν ένιωσαν στα καβούκια τους το τρυφερό άγγιγμά της. Βλέπετε, η μαμά Σελώνα η καημένη ήταν πολύ πεινασμένη. Και μέσα στην πείνα και τη λαχτάρα τη μεγάλη, αντί για μια τσούχτρου ζουμερή, έφαγε μια σακούλα πλαστική. Ευτυχώς η μαμά, η Χερόνα και η Σοφή κατάλαβε ότι η λεμαργία της δεν ήταν βοηθητική. Έφτιασε γρήγορα και προσεκτικά το πλαστικό που είχε μείνει στα δοντάκια. Εγκάλεσε, Σελωνάκια, αγκάμπη! Έτσι, αφού συναντήθηκε όλη η οικογένεια, άρχισαν να κολυμπούν στη φιλόξενη αγκαλιά. Θάλασσα, φωσφιέρι, απόχερα και μοναδικά. That's all, folks.